5, 4, 3, 2, 1, πάμε. 50, χάσιμον, 5 αριστερά, 50. Στο τέλος, 2,5 αριστερά, μην κλείνεσαι, κράτα κέντρο, μην κλείνεσαι, κράτα κέντρο. Και 80. Μείνε δεξιά, 80, μείνε δεξιά, χάσιμον, άσχημον, σε 2,5 δεξιά, σε 2,5 δεξιά, σε χάσιμον, κράτα δεξιά, χάσιμον, κράτα δεξιά, 150 πατημένος, 150. Και κράτα δεξιά, στο τέλος 2 αριστερά, μην κλείνεσαι, στο τέλος 2 αριστερά, μην κλείνεσαι, μην κλείνεσαι. Σε 3 δεξιά, 30, 3 δεξιά, 30. 2,5 αριστερά, 2,5 αριστερά, σε 2,5 δεξιά, 2,5 δεξιά, 2,5 αριστερά, 2,5 δεξιά, 2,5 δεξιά, σε 3 αριστερά, 3 αριστερά, δώσε την πέτρα, 3 δεξιά, σε 3 αριστερά, σε 3 αριστερά, και 30, 3,5 δεξιά συνεχόμενη, 3,5 δεξιά συνεχόμενη, σε 3,5 αριστερά, 80 προς την πέτρα. 3,5 αριστερά δάμε και 80 πατημένος. 4 δεξιά κλειστού, 4 δεξιά κλειστού, σε 3,5 αριστερά, 3,5 αριστερά, σε 4 δεξιά και 50. 3,5 δεξιά συνεχόμενη, πάμε δεξιά, 3,5 συνεχόμενη, συνεχόμενη και πάμε δεξιά, σε 3,5 αριστερά, συνεχόμενη, συνεχόμενη. 3,5 ρουλή συνεχόμενη, σε 3 δεξιά συνεχόμενη, 3 δεξιά συνεχόμενη, συνεχόμενη 2 φορές. Συνεχόμενη και ανή, ανή σε 3,5 αριστερά, 3,5 αριστερά και 80. 3 δεξιά, 80, 3 δεξιά, 80, είδαμε. 4 αριστερά, συνεχόμενη, συνεχόμενη, 4 αριστερά, συνεχόμενη, συνεχόμενη. Στο τέλος, 3 δεξιά, στενά, 3 δεξιά, στενά και 80. Έλα, 3,5 αριστερά, 80, 4 αριστερά και κάτω, 4 σε 4 δεξιά και 80. Στους ταινιούς, χάσιμον 50 και 3,5 αριστερά κλείστου, χάσιμον 50, 3,5 αριστερά κλείστου, σε 3,5 δεξιά, σε 4 αριστερά, 4 αριστερά 50, 3,5 αριστερά, σε 3,5 δεξιά, 3,5 δεξιά, σε 3 αριστερά, σε 3 δεξιά συνεχόμενη, 3 δεξιά συνεχόμενη και στενά, συνεχόμενη και στενά, 80 ανήφορο, άσχημο. 3,5 δεξιά, σε 2,5 αριστερά γυριστή, 2,5 αριστερά γυριστή. 3 δεξιά, σε 3 αριστερά, 3 αριστερά, σε 3,5, 3,5 αριστερά, 30. 3 αριστερά συνεχόμενη, 3 αριστερά συνεχόμενη, σε 3,5 δεξιά και 30. 3,5 δεξιά, σε 4 αριστερά συνεχόμενη, συνεχόμενη, 4 αριστερά συνεχόμενη, συνεχόμενη, 4 συνεχόμενη τούτη, σε ξανά 4 αριστερά 50, βάρτον 4, σε 3,5 δεξιά, 3,5 δεξιά γυρίζουμε μέσα, 150, 150 πατημένος, κράτα δεξιά στο λούκο, σε 4 δεξιά 80, 4 δεξιά 80, 4 δεξιά 80, χάσιμον 80 και μείνε δεξιά, 3,5 αριστερά 80, στο τέλος 2,5 αριστερά γυριστή, 2,5 γυριστή, 2,5. Σε 3,5 δεξιά, 30, 3,5 δεξιά, 30. Στο τέλος 3 δεξιά γυριστή, 3 δεξιά γυριστή ρίδαμε και 100. Πατημένος 100. 3,5 δεξιά. Σε 4 αριστερά μην κλείνεσαι, 4 αριστερά μην κλείνεσαι, 50. Χάσιμον, 4 αριστερά 50 πατημένος, 4 πατημένος. Σε 4 αριστερά 80, 4 αριστερά 80. Στο τέλος 3,5 δεξιά, 3,5 δεξιά. Σε 3 αριστερά συνεχόμενη, 3 αριστερά συνεχόμενη και 30. 30, 3 δεξιά, 50, 3 δεξιά, 50, 4 αριστερά, σε 4 δεξιά, συνεχόμενη, συνεχόμενη, 4 συνεχόμενη, στην ταπέλα αγγλή 3,5, στην ταπέλα αγγλή 3,5 και 80, 3,5 δεξιά κλείστου, κλείστου, σε 4 αριστερά και κλεί 3,5, 4 αριστερά και κλεί 3,5, σε 4 δεξιά κλείστου, κλείσει 30, χάσιμον 5 δεξιά, 80, 5 δεξιά, 80, στο χάσιμον jump, 100, jump, 100, 5 δεξιά στην ελιά, σε 4 αριστερά, σε 4 αριστερά, σε 3,5 δεξιά με jump, 3,5 δεξιά με jump, 4 αριστερά 100, πατημένος, jump 3 αριστερά, προσοχή, κράτα αριστερά, σε 3 δεξιά, σε 3,5 αριστερά, σε 5 δεξιά, 5 δεξιά 80, χάσιμον 4 δεξιά, 50, θα πάει απέναντι, ακόμα 50, ρέξε την ταπέλα ευθεία, ακόμα λίγο, finish.